Το όνομά μου είναι Σωτηρία Μόζα. Είμαι υποψήφια διδάκτορας νευροψυχολογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκη, στο τμήμα ψυχολογίας και εργάζομαι ως υπεύθυνη του Τμήματος Ευρωπαϊκών Έργων στον Όμιλο Ματέρια και είμαι και επιστημονική συνεργάτης του Κέντρου Γνωστικών Λειτουργιών και Τεχνολογίας Νόησης. Η γλωσσική ικανότητα έχει διάφορους υποτομείς. Για παράδειγμα, είναι η ανάγνωση, είναι η γραφή, είναι η κατανόηση του λόγου, είναι η παραγωγή του λόγου, το ότι μιλώ εγώ τώρα, για παράδειγμα. Όλοι αυτοί οι υποτομείς συγκροτούν τη γλωσσική ικανότητα και είναι πάρα πολύ σπουδαίοι, διότι είναι χρήσιμοι στην καθημερινότητά μας. Μας βοηθούν να επιτελέσουμε την πιο βασική δραστηριότητά μας, που είναι η επικοινωνία, το να λάβουμε πληροφορίες από τους άλλους. Συνήθως βλέπουμε ότι η γλωσσική ικανότητα και όλοι από αυτούς τους υποτομείς επηρεάζονται στα άτομα προϊούσης της ηλικίας και ειδικά σε άτομα που έχουν κάποια μορφή άνοιας. Θα έλεγα ότι είναι ο πιο σημαντικός γνωστικός τομέας στον οποίο μπορούμε να επενδύσουμε και να τον εξασκήσουμε και μάλιστα οι έρευνες μας δείχνουν ότι είναι και ο πρώτος που επηρεάζεται θετικά από τις ασκήσεις ενδυνάμωσης. Δηλαδή, αν έχω ένα άτομο που έχει άνοια, είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνω γλωσσικές ασκήσεις, διότι τον βοηθώ ή την βοηθώ άμεσα να επικοινωνήσει με το περιβάλλον του ή της, να ζητήσει αυτά που θέλει, να πει κάτι που δεν του αρέσει, να μοιραστεί πληροφορίες, να ανασύρει πληροφορίες από τη μνήμη. Άρα, στην ουσία θα έλεγα ότι αν σκεφτούμε την γνωστική ικανότητα σαν πυραμίδα, η γλωσσική ικανότητα είναι στη βάση της. Άρα θα έχουμε πολλά ωφέλη με το να την εξασκούμε. Για την εκπαίδευση της λεκτικής νοημοσύνης ή αλλιώς της γλωσσικής ικανότητας, μπορούμε να κάνουμε διάφορες ασκήσεις που βοηθούν στην ενδυνάμωση των υποτομέων που αναφέραμε. Για παράδειγμα, ανάγνωση. Απλά να βεβαιωθούμε ότι τα γράμματα είναι σε φόντο ευανάγνωστο από το άτομο, όπως και το spacing, η απόσταση μεταξύ των γραμμών και των γραμμάτων. Μπορεί να είναι γραφή, να μας γράψει κάποιες προτάσεις ή κάποιες αναμνήσεις. Μπορεί να είναι το να συμπληρώσει κενά, να υπάρχει μια ιστορία, ας πούμε, που να έχει κάποια κενά και να πρέπει να συμπληρώσει τις σωστές λέξεις. Μπορεί να είναι αναγραμματισμοί. Φυσικά και πάλι η δυσκολία εξαρτάται από το βαθμό της ικανότητας του ατόμου, διότι οι ασκήσεις για να είναι ουσιαστικές για το άτομο πρέπει η δυσκολία τους να είναι τόση όση να μην κουράζει το άτομο ναι μεν, αλλά να μην είναι και πάρα πολύ εύκολη, ώστε και να την εμπλέκει διασκεδαστικά και να μην τον ή την προκαλεί πάρα πολύ δυσκολία και δυσαρέσκεια. Άλλες ασκήσεις μπορεί να είναι μια πολύ ωραία άσκηση που χρησιμοποιούμε εμείς, είναι η χρήση στίχων από τραγούδια, στίχοι παλιών πολύ γνωστών τραγουδιών, αφαιρούμε κάποιες λέξεις που είναι γνωστές και τις συμπληρώνουν ενώ ακούν το σκοπό της μουσικής. Ή μπορεί να είναι παλιές φωτογραφίες, παλιά άλμπουμ, για τα οποία να μας μιλήσουν για τις αναμνήσεις τους, με ποιον ήταν εκείνες τις μέρες, σε εκείνες τις φωτογραφίες, τι κάναν, τι συναισθήματα τους δημιουργούσαν. Ωραία άσκηση είναι και η κατονομασία. Δείχνεις εικόνες στο άτομο και του ζητάς να σου πει τι είναι αυτό που βλέπεις στην εικόνα. Κλείνοντας, θα ήθελα να συγχαρώ τις προσπάθειες του έργου Digital Aging, διότι η γνώση σχετικά με τη γνωστική ικανότητα, τη γνωστική αξιολόγηση, το ότι μπορούμε να ενδυναμώσουμε το νου, είναι πάρα πολύ μικρή, ιδιαίτερα στην Κύπρο πιστεύω ότι έχουμε βήματα να κάνουμε ακόμα. Άρα, οι τέτοιες πρωτοβουλίες όπως το έργο Digital Aging είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν και να ενδυναμώνουν τη γνώση και να δημιουργούν έτσι μια ευαισθητοποίηση γύρω από αυτό το θέμα. Ευχαριστώ.